KissToday.gr. Όλοι οι διευθυντές στα καθήκοντά μου είναι εδώ να ελέγχω όλες τις υπηρεσίες του σχολείου. Έχω όλο το κοντρόλ, οφείλω να έχω όλο το κοντρόλ του σχολείου. Πρέπει να ξέρω τι μπαίνει και τι βγαίνει από το νοσοκομείο. Έτσι, να εκτελώ τις εντολές από πάνω που έρχονται και να τις εκτελώ με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και σε φυσικές εποχές, όπως είναι τώρα αυτές. Από εκεί και πέρα, το να καταρρεύσει ένα νομαρχιακό νοσοκομείο δεν μπορεί να καταρρεύσει για ένα νομαρχιακό νοσοκομείο. Έτσι. Είναι το λιγότερο, η μικρότερη οφειλή του κοινωνικού κράτους στον κάθε νομό της κάθε πόλης. Πώς θα καταρρεύσει αυτό? Όσο έχει πελάτες, δηλαδή όσο έχει ασθενείς, δεν μπορεί να καταρρεύσει. Αρκεί να δουλεύει όλο το σύστημα. Αρκεί τα ταμεία να πληρώνουν, αρκεί η πολιτεία να σταθεί και να βλέπει τα προβλήματα του κάθε νοσοκομείου σε προσωπικό, έτσι, σε ανάγκες. Άμα θέλετε, σε αναβαθμίσεις κτηριακές του νοσοκομείου. Πρέπει να γίνονται αυτά τα πράγματα. Έτσι, και από εκεί και πέρα, εγώ, σαν συνείδηση που υπηρετώ ένα σύστημα υγείας 33 χρόνια και νομίζω ότι το υπηρετώ και εδώ πέρα, αν δω ότι τα πράγματα είναι τέτοια που είναι έξω από τα αντιλήψεις μου και όλα αυτά, καταθέτω την περίπτωσή μου. KissToday.gr. www.kisstoday.gr. Ήδη έχουμε προκηρύξει το διαγωνισμό για τη μηχανογράφηση του νοσοκομείου. Ένα από τις αρνητικές πρίξεις του νοσοκομείου στο παρελθόν είναι ότι έχει υποτυπώδη ως ελληνική τελείως μηχανογραφικό δίκτυο. Και απαρχαιωμένο αυτό κάνει τη δουλειά δύσκολη. Λέμε σήμερα ότι ένας εργαζόμενος που δουλεύει πάρα πολύ και πραγματικά μπορεί να δουλεύει πάρα πολύ, αλλά δεν παράγει. Δεν παράγει γιατί δεν δουλεύει σύγχρονα. Όταν δηλαδή στα εξωτερικά ιατρία δεν υπάρχει σήμερα κομπιούτερ το οποίο να συνδέεται με τα νοσήλια κατευθείαν, να κόβεται και κατευθείαν να βγαίνει τα νοσήλια, καταλαβαίνετε ότι περνάμε μέσα από τη διαδικασία του μνημονίου. Πιστεύω ότι αυτό το πράγμα δεν είναι γρήγορα. Αυτό το πράγμα όμως χάθηκε το 2004, όταν εκδοτήθηκε η Ελλάδα με 2 εκατομμύρια στην Ευρώπη για την μηχανογράφηση δεν τελείωσε ποτέ. Και χαθήκαν τα λεφτά, έτσι χάθηκε και το ραδικό τότε. Τώρα γίνεται η προσπάθεια, δηλαδή όλος ο έλεγχος του νοσοκομείου, η παραγωγικότητα του νοσοκομείου και όχι μόνο του νοσοκομείου, της κάθε επιχείρησης και της κάθε δημόσιας υπηρεσίας. Περνάει η μηχανογράφηση. Εκ του νου κάνει είναι η μηχανογράφηση. Σε ένα νοσοκομείο πάλι είναι δύσκολη η εγκατάσταση, είναι ακριβή. Γιατί το νοσοκομείο αυτό, όταν χτίστηκε, μπορεί να χτίστηκε σαν ένα σύγχρονο νοσοκομείο, σήμερα όλες οι υπηρεσίες του είναι δεσπαρμένες. Θα δεις, στη μια μεριά είναι το γραφείο του προσωπικού. Η τεχνική υπηρεσία είναι αλλού, η προμήθηση είναι αλλού, το άλλο είναι αλλού, η διαχείριση είναι αλλού. Είναι δηλαδή διάσπαρα τις υπηρεσίες. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ακριβή υποδομή, δουλειά υποδομής, να περάσει τοπικές είναι σε αυτά, γιατί είναι διάσπαρα που δεν είναι ένα κτίριο όπως είναι στα περισσότερα νοσοκομεία, για να κάνει μηχανογράφηση. Αλλά στο κόστος αυτό νομίζω ότι οφείλουμε να πούμε ή μέσω του νοσοκομείου ή με οικονομική υποστήριξη από τις υπηρεσίες πιο πάνω από εμάς, τις προσωπικές εξουσίες, πρέπει να πει, άμα δεν πήγα θα δουλεύει στο νοσοκομείο. Με όλα αυτά να γίνει. Έτσι θα ξεφύγουμε από εδώ πέρα, μόνο να ξεφύγουμε εδώ. Και με την εκπαίδευση εδώ των υπαλλήλων, οι οποίοι έχουν μάθει να δουλεύουν, έτσι εξακολουθούν να δουλεύουν. Χρόνια τώρα. Η διαχείριση του ανθρώπινου υλικού είναι δύσκολη. Όταν είναι απάνω σημαίνει το οποίο πρέπει να αλλάξουν τις θέσεις. Παιδιά, δεν αλλάζουν τα πράγματα από τη μια μέρα στην άλλη, επειδή τώρα αρχίζουν να μας κυνηγάνε όλους και τρέχουμε. Θα αλλάξουν. KissToday.gr. www.kisstoday.gr. Είναι δύσκολο. Έτσι, γι' αυτό εγώ πρότεινα τη συμφώνηση που μέσα. Και ότι λέω η λειτουργία, η εξυπηρέτηση του νομού πρέπει να γίνει με ένα ολοκληρωμένο νομαρχιακό νοσοκομείο, το οποίο όμως δεν μπορεί να έχει 2 νοσοκομεία, να έχει 30.000 κόσμους σε ένα χωριό μέσα στο νοσοκομείο, το οποίο έχει προπολογισμό νοσοκομείο. Αλλά πρέπει να το δούμε αυτά τα πράγματα. Πέραν από τις ειδικές υπηρεσίες. Πρέπει να αλλάξει δηλαδή το πρόσημο στο οικονομικό κύκτημα. Και στις πατάτες, στην εφημερίδα, που εφημερίδα τώρα, η χειρουργική κλινική, ο δερματολόγος που μέσα στην εφημερίδα, δεν έχει υπηρεσίες.
ξεχωριστά το ποσό των χρημάτων που σοφίζει το κράτος για τους κατοίκους των 100.000 που έτσι θα πάει το νοσοκομείο 100.000, θα πρέπει να μοιραστεί. Άρα υπάρχει κίνδυνος, να έχουμε πρόβλημα και εμείς, να έχουμε και οικουμένες. Θα πρέπει να βρεθεί τρόπος στις συγχωνεύσεις γίνονται για εξοικονόμηση χρημάτων. Λοιπόν, δεν μπορούμε να είμαστε πέρα από τα δικαιώσεις. Ούτε για πλατειακούς λόγους, ούτε πρέπει να λάβουμε κάθε οικονομία, έτσι, τη δημοκρατική αντίληψη, πώς μπορούμε να στήσουμε ένα νομιακό νοσοκομείο. Υπάρχουν προαπαιτούμενα δηλαδή για να πούμε από τη συμβουλία που λες. Ναι, αλλά ο Δήμος Ποιονίας εξυπηρετείται πάρα πολύ εύκολα και άμεσα από το νοσοκομείο της Ο Δήμος Ποιονίας εξυπηρετείται πολύ εύκολα και άμεσα από το νοσοκομείο της Γουμέσας, όπως εξυπηρετείται πολύ άμεσα και άμεσα και από το νοσοκομείο του Γιαννιτσόπου που είναι δίπλα. Άμα πας τα στατιστικά της. Έτσι. Και η εποχή που κάθε Δήμος θέλει να έχει ένα νοσοκομείο τελείωσε. Μπορεί ο Δήμος να συμμετέχει στα έξω του νοσοκομείου της Γουμέσας. Θα σου πει όχι. Θα σου πει όχι. Άρα, άσε το σχεδιασμό να γίνει εθνικά. Κάποιοι πρέπει να βγαίνουν να γραφτήσουν. Μπαίνουμε σε άλλες εποχές. Έτσι. Kilkistoday.gr www.kilkistoday.gr Συνεντεύξεις. Εμείς έχουμε τελειώσει, είμαστε, παρόλο που λέγεται, είμαστε από τα λίγα πλατειακά νοσοκομεία που έχουμε τελειώσει το μητρόδες μέσω, γιατί να παραγγείλει σήμερα πρέπει τα λεφτά να τα έχει κάπου δεσμευμένα και να φαίνεται ότι υπάρχουν τα λεφτά για κάθε πέρα παραγγείλια. Το έχουμε τελειώσει το μητρόδες μέσω. Ό,τι παραγγέλνουμε σήμερα παραγγέλνουμε νόμιμα με το μητρόδες μέσω. Υπάρχουν υποδικαίοι χρήματα μέσα. Τώρα το πώς θα αντέξουν οι υποδικοί στην πορεία του χρόνου, αυτό γίνεται παρακολούθηση κάθε μήνα. Πολλές τα λεφτά μας στείλαν τα λεφτά. Εξοφλήσαμε τους οφειλέτες μας από το 2005 και εδώ. Ήταν απλήρωτο το 2005. Τα τιμολόγια ήταν τα σιτάρια μέσα. Τα βρήκαμε, τα ολοκληρώθηκαν όλα. Δηλαδή αυτό που υπήρχε από την κεντρική πολιτική σκηνή, τι θα δώσουμε κάς και τι θα πάρει στον χώρο, τα λεφτά ήρθαν και θα δώσουμε λεφτά. Τώρα από εδώ και πέρα η καθημερινότητα είναι που η ιδέα έσοδο του νοσοκομείου, από τον προοπλισμό που έχει το νοσοκομείο, και βέβαια τα λεφτά που στέλνουν τα ταμεία και εκεί ένα μεγάλο ερώτημα, η υγεία των ταμείων και πώς θα ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις των νοσοκομείων. Ας πούμε, εγώ κάνω κοστά λεφτά. Και δεν είναι στη ζήτημα με κοστά λεφτά. Είναι λεφτά των πελατών μας, των ανθρώπων των κάπου και εξητάρων. Πρέπει να στείλουμε. Ένας κύκλος είναι. Ένας κύκλος. Από αυτά τα λεφτά